Φίλες και φίλοι, το 2017 ξεκινήσαμε μαζί μια φιλόδοξη αλλά γεμάτη προκλήσεις προσπάθεια. Να αφήσουμε πίσω μας όσα είχαν πληγώσει την πόλη μας και να γυρίσουμε σελίδα. Και το πετύχαμε όλοι μαζί. Με πνεύμα συνεργασίας, συλλογικά, μεθοδικά, υπεύθυνα. Το πετύχαμε γιατί η προτεραιότητα μας ήταν η Λάρνακα και οι άνθρωποι της. Με κόπο και σκληρή δουλειά καταφέραμε η πόλη μας να πρωταγωνιστεί, να γίνει η Λάρνακα της διαφάνειας και της χρηστής διοίκησης. Η Λάρνακα πετυχαίνει τους στόχους της, που αναπτύσσεται. Η Λάρνακα που ομορφαίνει και γεμίζει χρώματα, που πρασινίζει, που νοιάζεται, που διασκεδάζει. Η Λάρνακα που αθλείται, που αθίζει, που μεγαλώνει για να αγκαλιάσει την ορόκληνη και τα λιβάδια. Βάλαμε γερές βάσεις για τη Λάρνακα του μέλλοντος. Είναι η ώρα να πάρουμε την πόλη μας ακόμα πιο μπροστά. Είναι η ώρα της Λάρνακας. Φίλες και φίλοι, γνωρίζετε πολύ καλά ποιος είμαι. Έπειτα από 7 χρόνια, ξέρετε ότι πάνω απ' όλα βάζω την πόλη μας. Ζητώ την ανανέωση της εμπιστοσύνης σας για να συνεχίσω να σας υπηρετώ ως δήμαρχος της Λάρνακας. Για να συνεχίσουμε μαζί αυτό που ξεκινήσαμε. Στις 9 Ιουνίου, Λάρνακα συνεχίζουμε.